αμπρός. Κάτι χρειάζεται να πάω το πάρω το για να γίνει μαλάκα ο άνθρωπος πήρε φωτιά να πούμε. Και τα μάξι του αγροτικό, θυμάσαι το αγροτικό που είχε το ασημίνατο. Ναι, ναι. Του βλέπεις το ασημί το αγροτικό. Πάει το ασημί το αγροτικό. Και τώρα πέρα τηλέφωνο ρε φίλε. Να θα πάρει το από εδώ και θα Καλαμιές, Ναι. Εδώ ήταν, δεν στα δέντρα. Ναι. Πάνε αυτά. Αυτό τώρα είναι σύνορο με το νεκτάριο. Καλαμιές, παρακολουθιά. Από εδώ τώρα πήγε πέρα.